Ο πλανήτης αυτή τη στιγμή, το λένε πάρα πολλές έρευνες, σε πάρα πολλές ημερίδες, θηλεοποιείται. Και ξέρετε γιατί? Χρησιμοποιούμε πάρα πολλά προϊόντα που δεν χρησιμοποιούσαμε παλιά και κυρίως τα μικροπλαστικά, με αποτέλεσμα να καταναλώνουμε μεγάλες ποσότητες τέτοιων ουσιών οι οποίες δουλεύουν σαν ορμόνες και μάλιστα μερικοί λένε σαν θηλυκές ορμόνες. Τώρα τα σχόλια από κάτω θα γράψετε ό,τι θέλετε, αλλά αυτά είναι μελέτες προς απόδειξη, δεν έχουν αποδειχθεί. Υπάρχουν ισχυρές ενδείξεις ότι έτσι συμβαίνει. Άρα, μην βάζουμε εύκολα πράγματα επάνω στο σώμα του παιδιού. Εγώ βέβαια έχω ένα θέμα να ρωτήσω, αλλά το κάνω σαν τροφή για σκέψη. Δεν έχω ακόμη αποφασίσει τι πρέπει να γίνει. Αυτό που φοράνε τα μωρά 3 χρόνια επάνω στο κορμάκι τους, το οποίο δεν είναι φυσικό, και μιλάμε για την μπάνα, η οποία αποτελείται από ουσίες και είναι μόνιμα 24 ώρες το 24ωρο κολλημένο επάνω στο ευαίσθητο δέρμα. Επηρεάζει? Δεν το ξέρω. Θα μου πείτε τι θα γυρίσουμε στις πάνινες πάνες ή σε κάτι άλλο. Τροφή για σκέψη. Τα σχόλια από κάτω.